Χρόνια πολλά, καλές ζουτές. Είμαστε πολύ καλά στην υγεία μας. Είμαστε vegetarian, είμαστε vegan, είμαστε χορτοφάγοι. Είμαστε στα Lidl εδώ στη Σιγουμεΐτσας. Lidl, παλιά εθνική οδός Σιγουμεΐτσα Ιωάννα. Είμαστε από το λιμάνι της Σιγουμεΐτσας, περίπου στα 5-6 χιλιόμετρα από το νέο λιμάνι της Σιγουμεΐτσας, με κατεύθυνση προς τα Ιωάννα, πριν το χωριό Μαυρούδης. 1,5 χιλιόμετρο, 1 χιλιόμετρο πριν το χωριό Μαυρούδης. Είμαστε στα Lidl Μαυρούδης. Η ιδιοκτήτης Lidl Μαυρούδης είναι ο Τριανταφυλλίδης ο Βασίλης, bodybuilder, πρόεδρος ίδρυσης της Σιγουμεΐτσας, Βασίλης Τριανταφυλλίδης, είναι η ιδιοκτήτης στα Lidl, στο κτήμα, στο οικόπεδο, έτσι, ο οποίος έχει μισθώσει το οικόπεδο στην εταιρεία Lidl, με μισθό, το μηνιαίο μισθό 5.000 ευρουλάκια το μήνα. Ήταν πριν 12 χρόνια ήταν 5.000 ευρώ το μήνα. Τώρα δεν ξέρω, μπορεί να έχει πάρει αύξηση, μπορεί να έχει πάει 7-8.000 ευρώ το μήνα. Η ιδιοκτήτης Lidl κατάστημα Σιγουμεΐτσας είναι ο πρόεδρος ίδρυσης Βασίλης Τριανταφυλλίδης, ο οποίος λαμβάνει ενίκιο από τα Lidl περίπου στα 8.000 ευρουλάκια το μήνα, κάθε μήνα. Καλά, είναι 8.000 ευρουλάκια το μήνα. Δεν μου έχει δώσει εμένα καθόλου χρήματα ο Βασίλης Τριανταφυλλίδης, δεν μου έχει δώσει καθόλου χρήματα, τίποτε. Αντιθέτως μου ζητάει και χρήματα για το νερό στα Νέα Σιλέφκια. Είμαστε χωρίς νερό από το έτος 2015. Είμαστε χωρίς νερό στην οικία Κώστας Αντών, οδός Σμύρνης 13. Είμαστε χωρίς νερό από το 2015. Χωρίς νερό, και κάθε 3-4 μήνες μας στέλνει και λογαριασμό ότι καταναλώνουμε, λέει, χιλιάδες κυβικά νερό. Εμείς δεν είμαστε χωρίς νερό, είμαστε. Εάν θέλει ο Τριανταφυλλίδης να βάζει φωτιές είτε στο Λονδίνο, είτε στη Ρωσία, είτε στο Μάτι στην Αθήνα, γούστο του και καπέλο, αυτό είναι δικό του θέμα, δεν με αφορά εμένα, δεν είμαι πυροσβέστης. Εμείς είμαστε χωρίς νερό. Εγώ είμαι χωρίς νερό από το 2015, χωρίς νερό. Καλό θα κάνει ο πρόεδρος ίδρυσης Βασίλης Τριανταφυλλίδης να μην στέλνει αποδείξεις ότι χρησιμοποιούμε νερό. Είμαστε χωρίς νερό, τίποτε, δεν υπάρχει καθόλου νερό, τίποτε, μηδέν νερό, τίποτε. Τα ρολόγια είναι σφραγισμένα, και τα δύο τα ρολόγια είναι σφραγισμένα. Το ένα είναι σφραγισμένο από το 2015 και το άλλο είναι σφραγισμένο από το 2013. Είμαστε χωρίς νερό. Να μην στέλνει ο Τριανταφυλλίδης ο Βασίλης λογαριασμούς ίδρυσης ότι καταναλώνουμε χιλιάδες κυβικά νερό. Είμαστε χωρίς νερό από το 2015. Το Λονδίνο καίγεται, η Ρωσία καίγεται, η Πορτογαλία καίγεται, το Μάτι καίγεται, η Αυστραλία καίγεται, Καναδάς καίγεται, Λος Άντζελες καίγεται, Λος Άντζελες ξανακαίγεται. Καλό θα κάνει ο Τριανταφυλλίδης ο Βασίλης να μηδενίσει το χρέος. Το χρέος του νερού, είμαστε χωρίς νερό. Τίποτε, δεν θα πάρω εγώ τον πιστόλι να κατέβω στην ίδρυση και να κυνηγάω τον Τριανταφυλλίδη τον Βασίλη, τίποτε. Καλό θα κάνει να μηδενίσει το νερό. Είμαστε χωρίς νερό. Καλό θα κάνει ο εισαγγελέας της Σιγουμεΐτσας να εκδώσει ένταλμα συλλήψης, να συλλάβει τον Βασίλη Τριανταφυλλίδη. Ποιος του είπε να μας αφήσει χωρίς νερό? Και ποιος του είπε να μας στείλει λογαριασμούς ότι καταναλώνουμε χιλιάδες κυβικά νερό? Εμείς είμαστε χωρίς νερό από το έτος 2015 στο ένα ρολόι και από το έτος 2013-2014 στο άλλο ρολόι. Είμαστε χωρίς νερό. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 είναι 10 χρόνια, είμαστε 10 χρόνια χωρίς νερό. Μας χρωστάμε, λέει, στην ίδρυση, λέει, 4.000 ευρώ και 8.000 ευρώ χρωστάμε νερό. Να πάει να γαμηθείς, Βασίλη Τριανταφυλλίδης, να πάει να γαμηθείς, κολόπεδο, γαμμένε άντρα, μπάσταρδο, σοχλάνη. Είμαστε στα Lidl, είμαστε πολύ καλά στην υγεία μας. Ήρθε ο ψηλός από το Μαυρούδι, ο παιδόφιλος, 2 μέτρα γάιδαρος ενός 8χρονου παιδιού, γκέι. Καβαλιέται, του άρεσε, καβαλιέται με Γιάννη, Μάκη, Άκη, Σάκη, Θανάση, Γιώργο, Νίκο. Είναι υπάλληλος εδώ στα Lidl. Μας έχει δηλητηριάσει 2.000 φορές, έχει αγοράσει 7 πολυκατοικίες. Έχει αγοράσει 7 πολυκατοικίες και κυκλοφορεί με το φιατάκι. Με το φιατάκι, έτος παραγωγής 1985. Κυκλοφορεί με το φιατάκι. Να λέει, δεν έχω λεφτά, και κάθε βράδυ στα μπαρ. Κάθε βράδυ στα μπαρ ξοδεύει 800 ευρώ τη βραδιά στα μπαρ. Μην ρωτάς, 20 χρόνια μας δηλητηριάζει. Παιδόφιλος, είναι κάτοικος από το Μαυρούδι. Παιδόφιλος, 2 μέτρα γάιδαρος, σεξ με Γιάννη, Μάκη. Γαμιέται, του αρέσει. Σεξ με Γιάννη, Μάκη, Άκη. Ήρθε εδώ με κάνει φασαρία.
να φύγω, λέει, από το κατάστημα. Λέει, βάλει το security να μιλήσει από το κατάστημα. Να πάει να γαμηθεί, λέει, ο παιδόφιλος το Τσοχλάνη. Γαμημένος άντρας στο κολόπεδο. Να πάει να γαμηθεί. Έχει αγοράσει 7 πολυκατοικίες στο κολόπεδο του Τσοχλάνη. Χρόνια πολλά, καλά ζώντας. Είμαστε πολύ καλά στην υγεία μας. Εντάξει, εγώ δεν με κυνηγάνε εμένα οι γυναίκες. Εντάξει, οι κοπέλες εδώ με κυνηγάνε εμένα. Θέλουν να με κάνουν απαγωγή, να με δολοφονήσουνε. Εγώ έχω Facebook, η γυναίκα που ενδιαφέρεται για την υγεία μου μπορεί να μου στείλει SMS στο Facebook, να μου πει χάρη νεαρέ, θέλω να με καβαλήσεις. Είσαι ωραίος άντρας, είσαι εγωιτευτικός άντρας, θέλω να με καβαλήσεις. Την ημέρα, κάθε μέρα στέλνω SMS, στέλνω κριτικές, στέλνω email, κάνω like την ημέρα, κάθε μέρα σε 8.000 άτομα. Δεν μπορεί τώρα η γυναίκα που να με γουστάρει τόσο πολύ, να θέλει να κάνουμε σεξ, να μην μπορεί να μου στείλει SMS, να μην μπορεί να μου στείλει email. Τίποτα, εδώ θέλει να με κάνει απαγωγή. Στο δικό μου το προφίλ παρακολουθείτε. Εγώ τώρα να μου στείλει η κοπέλα email, θέλω να βρεθούμε και ξαφνικά χαθούν τα ίχνη μου, θα πάνε να τη συλλάβουνε. Βέβαια, εγώ έχω πολύ ισχυρούς ανθρώπους που μου αγαπάνε, που ενδιαφέρονται για την υγεία μου. Έχω πολύ ισχυρούς ανθρώπους. Αλλά όχι στην Ελλάδα. Εμένα οι άνθρωποι που με αγαπάνε είναι στο εξωτερικό. Είναι στην Αμερική, είναι στο Καναδά, στην Αγγλία, στην Αυστραλία. Εμένα μου στέλνουν εκατομμύρια ευρώ. Μου έχουν στείλει εκατομμύρια ευρώ στις τράπεζες. Αλλά τα χρήματα δεν τα έχω λάβει ποτέ, γιατί τα κλέβουν τραπεζικοί υπάλληλοι. Στέλνουν επιταγές, τα κλέβουν τα λεφτά. Στέλνουν επιταγές, τα κλέβουν τα λεφτά. Στέλνουν επιταγές, τα κλέβουν τα λεφτά. Και με κυνηγάνε κάθε μέρα, με δολοφονήσουν. Τώρα κάποια στιγμή με τα email, εφόσον στέλνουν πάρα πολλά email, θα μάθουν ότι δεν έχω λάβει καθόλου επιταγές. Έλαβα 0 επιταγές, τίποτε. Είμαστε στα 8.000 άτομα, νεαρέ. Πόσα άτομα είναι εκεί πέρα, νεαρέ? Νεαρέ, άρχοντα κοψάρεις, πόσα άτομα είναι εκεί πέρα, επειδή εγώ είμαι στα 8 άτομα. Ναι, για μας έκανε φασαρία εδώ, ο παιδόφιλος από το Μαγούδι μας έκανε φασαρία. Ήρθε και ο άλλος του Βαρδογιάννη από το Φιλιάτι, μας έκανε και αυτός φασαρία. Να φύγω, λέει, από το κατάστημα. Να πάω να γαμηθείς, Τσοχλάν, δεν φεύγω, δεν πάω να πάω να γαμηθείς. Δεν βριάζει, λέει, ότι πίνω μπύρες, θα πίνω κοκαίνη, θα πίνω κοκαίνη, θα πίνω όπιο, θα πίνω μαριχουάνα, πάω να γαμηθείς, Τσοχλάνη. Κολόπεδο. Όλη μέρα στα μπάρ είναι υπάλληλος στα Lidl. Δεν αγοράζει καθόλου μπύρες από τα Lidl, καθόλου δεν αγοράζει, πάει στα μπάρ όλη μέρα. Ξοδεύει 800 ευρώ στα μπάρ. Πάει στα μπάρ εκεί στα κολόμπαρα εκεί με τις γυναίκες, ξοδεύει 800 ευρώ τη βραδιά. Χρηματοδότης, καλό παιδί, Θωμά Σάββας. Γάμω τη μάνα σου, Θωμά Σάββας με τον πατέρα σου, Τσοχλάνη. Κολόπεδο. Παιδόφιλος στο Μάο Σάββας διώκεται για 9.000 ανθρωποκτονίες. Παιδόφιλος στο Μάο Σάββας δηλητηριάζει, πεθαίνω. Θα σου γαμίσω τη μάνα, θα σου γαμίσω τον πατέρα. Σε περιμένω, Θωμάζο, έλα, είμαι στα Lidl. Έλα να σου γαμίσω το σόι όλο κολό, να σου γαμίσω το σπίτι κολόπεδο, Τσοχλάνη. Γαμημένε άντρα, έλα εδώ στα Lidl, σε περιμένω. Θα σε πατήσω κάτω, κολόπεδο, Τσοχλάνη. Έλα, σε περιμένω να δούμε τι άντρας είσαι. Τσοχλάνη, κολόπεδο, στα Lidl είμαι εδώ, έλα, σε περιμένω. Γαμημένε άντρα, όλη μέρα στέλνεις Αλβανούς, στέλνεις Βορειοπυρώτες, στέλνεις Βούλγαρους, στέλνεις Ρουμάνους. Να πάνε να γαμηθείς, κολόπεδο, γαμημένε άντρα. Έλα να δούμε τι άντρας είσαι, γαμημένε άντρα, μπάσταρδο. Έχεις πάει ποτέ με γυναίκα Τσοχλάνη, κολόπεδο? Γαμημένε άντρα. Έλα από εκεί πέρα, ζαγάρι. Μαγκές, έλα με τι μάγκας είσαι, έλα σε περιμένω, εδώ στα Lidl είμαι, έλα με τι μάγκας είσαι. Στα καφενεία μάγκας, κολόπεδο. Μάγκας στα καφενεία, μάγκας της μπούτσας. Θωμάζος, Σάββας, γαμιέται, μου αρέσει, γαμιέται με Γιάννη, Μάκη, Άκη, Σάκη, Θανάση, Γιώργο, γάμω τη μάνα σου, γάμω τον πατέρα σου, κολόπεδο. Να δούμε τι μάγκας είσαι, έλα, σε περιμένω στα Lidl. Εγώ έχω πάει και 11 φορές μέχρι τα Γιάννα, 11 φορές. Αναχωρούμε από τα Lidl, 7-8 ώρα το βράδυ και περπάτα και την άλλη μέρα είμαστε στα Ιωάννα. Τσοχλάνη. Κολόπεδο, γαμμένε άντρα, μπάσταρδο. Μαγκές στα καφενεία, μαγκές, θα δω κάνεις μαγκές, θα δούμε τι μάγκας είσαι. Ζαγάρι. Όμπο.
Να δούμε τι μάγκας είσαι εδώ στα Lidl, να δούμε τι μάγκας είσαι. Στα καφενεία, μάγκας. Γάμο τη μάνα σου, γάμο τον πατέρα σου, κολόπεδο. Σοχλάνη. Είχε χάρη που δεν βαφείο, διαφράσει είχα σκοτώσει, κολόπεδο. Γαμμένε άντρα, θα ήσουν στον παράδεισο, Σοχλάνη. Είχε χάρη που είχα απαγορευτικό. Γαμμένε άντρα. Μόνο να ενοχλείς και σβολμένα να ενοχλείς, κολόπεδο. Ζαγάρι. Φαντάσου, τώρα είμαστε, πόση ώρα είμαστε? 11 λεπτά και 54, 11 λεπτά, είμαστε 11 λεπτά και 54 δευτερόλεπτα στο ίντερνετ και δεν κοινοποιούν το βίντεο, τίποτε. Τίποτε, παρακολουθούν το βίντεο και δεν το κοινοποιούν, τίποτε. Να μην βλέπουν το βίντεο. Χρόνια πολλά, καλή ζωή. Είμαστε πολύ καλά στην υγεία μας. Ήρθαμε να ψωνίσουμε εδώ στα Lidl εδώ πέρα, περίπου 8 η ώρα, και ήρθε ο κάτοικος από το Μαυρούδιο, παιδόφιλος, ο γκέι, κάνει σεξ με Γιάννη, Μάκη, Άκη, Σάκη, Θανάση, Γιώργος, Νίκος, και είπε στο security να με διώξει από το κατάστημα. Του ήρθε άλλος ο βλάκας από το φιλιάτι και αυτός του είπε, λέει, διώκτον, λέει, από το κατάστημα, λέει, μην το κατάστημα στο κατάστημα, λέει. Να φύγω, λέει, να πάει να γαμηθεί το κολόπεδο, το τσοχλάνι, τα τσοχλάνια, τα κολόπεδα. Τον έχουν εδώ πέρα, είναι, τους εργάζεται εδώ από το 2004. 2 μέτρα γάιδαρος, μυαλό ενός 8χρονου παιδί. Τι του κατάλαβα, δεν μπορώ να καταλάβω. Ακόμα εδώ σου λέω, δεν σε έχω να πωλήσει, ακόμα του λέω, δεν σε έχω να πωλήσει. Κάθεται εδώ, στα λέει, δηλητηριάζει, δηλητηριάζει. Τους δίνει λεφτά στους μάνετζερ. Δίνει λεφτά και τον κατάνε εδώ. Δηλητηριάζει, αυτούς παίρνει λεφτά, του θωμάζω. Έχουν δηλητηριάσει 4.000 κανείς σας. Στα Lidl, εδώ τους σας. Τους δηλητηριάζει ο κάτοικος από το Μαυρού, τους δηλητηριάζει και δίνει λεφτά στα κεντρικά τα γραφεία, στα Τρίκαλα, στους μάνετζερ. Και τον κατάνε εδώ πέρα. Το σκιάχτρο, είναι σκιάχτρο. Βρωμερό υποκείμενο, βρωμιάρης. Έλα από εκεί πέρα, ζαγάρι. Είμαστε πολύ καλά στην υγεία μας. Είμαστε vegetarian, είμαστε vegan, είμαστε χορτοφάγοι. Τα κρέατα βλάπτουν σοβαρά την υγεία σας. Τα κρέατα βλάπτουν σοβαρά την τσέπη σας. Τα κρέατα βλάπτουν σοβαρά την υγεία του ζώου. Δες αυτές τις ψούτου, κατσικάκι, ούτε το αρνακί είναι όντα του Θεού. Κάθε θα κάνουν οι Έλληνες οι καταναλωτές, κάθε θα κάνουν οι Έλληνες οι βλάκες. Κάλιο πάρα πολύ αργά παραποτές να γίνουν vegetarian, να γίνουν vegan, να γίνουν χορτοφάγοι. Τα κρέατα βλάπτουν σοβαρά την υγεία σας. Τα κρέατα βλάπτουν σοβαρά την τσέπη σας. Τα κρέατα βλάπτουν σοβαρά την υγεία του ζώου. Δεν σας φταίει ούτε το κατσικάκι, ούτε το αρνακί είναι όντα του Θεού. Αγαπάμε όλα τα όντα του Θεού. Πάμε ερωτήσεις. Ζητούνται νέοι αγρότες. Θα δώσει πρόεδρος Ελλήνων, Κυριάκος Μητσοτάκης, σε όλους τους νέους αγρότες από 40 στρέμματα γης. Ζητούνται νέοι αγρότες. Όσοι κάτοικοι Ελλάδος, είτε είναι Έλληνες είτε είναι τουρίστες από Ινδία, από Πακιστάν, όσοι κάτοικοι Ελλάδος θέλουν να γίνουν νέοι αγρότες, ας απευθυνθούν στο Υπουργείο. Ζητούνται νέοι αγρότες. Θα δώσει πρόεδρος Ελλήνων, Κυριάκος Μητσοτάκης, σε όλους τους νέους αγρότες από 40 στρέμματα γης. Νέοι αγρότες θα φυτέψουν σικές, θα φυτέψουν καρυδιές, θα φυτέψουν φουντουκές. Ζητούνται νέοι αγρότες. Θωμάζου Σάβα, θα σε παρακαλέσω πάρα πολύ να μην μου ζαείς τα αρχίδια όλη μέρα. Αν είσαι άντρας, έλα εδώ, είμαι στα Lidl, έλα να σου γαμίσω το σόι όλο κολό μου. Θα σε πατήσω κάτω, θα σε στείλω στο νοικοδομείο, τσοχλάνι. Όλη μέρα ενοχλείς. Στέλνεις Αλβανούς, στέλνεις Βορειοεπιρώτες, στέλνεις Βούλγαρους, στέλνεις Έλληνες, στέλνεις Τσιγκάνους, στέλνεις Τούρκους. Θα σου γάμισω τη μάνα, θα σου γάμισω τον πατέρα, κολόπεδο γαμμένε άντρα. Δεν σε συνέλαβαν ακόμα. Γάμω τη μάνα σου, γάμω τον πατέρα σου. Παιδόφιλος στο Μάο Σάββας διώκεται για 9.000 ανθρωποκτονίες. Παιδόφιλος στο Μάο Σάββας δηλητηριάζει, δηλητηριάζει. Γάμω τη μάνα σου, γάμω τον πατέρα σου, κολόπεδο, γαμμένε άντρα, μπάσταρδο. Ας το έλα από εκεί πέρα, ζαγάρι, όλη μέρα ενοχλείς. Δεν σε συλλαμβάνε ακόμα τα τσοχλάνια, τα κολόπεδα, δεν σε συλλαμβάνε. Να πάνε να γαμηθείς, κολόπεδο, γαμμένε άντρα, μπάσταρδο. Τσοχλάνι, παιδόφιλε.
Παιδόφιλες στο Μάουσα, σεξ με νεαρούς 12 ετών, σεξ με νεαρούς 13 ετών, σεξ με νεαρούς 14 ετών, γάμω τη μάνα σου, γάμω τον πατέρα σου. Όλη μέρα ενοχλεί, όλη μέρα, κάθε μέρα ενοχλεί. Να δώσει εύρο δεν θέλει, μόνο να ενοχλεί ξανά, να ενοχλεί. 50 χρόνια ενοχλεί, 50 χρόνια. Γαμώ το μουνί της μάνας του τσοχλάνει. 50 χρόνια ενοχλείς, κολόπεδο. Έλα εδώ να δούμε τι μάγκας είσαι. Έλα εδώ να δούμε τι μάγκας είσαι. Γαμημένε άντρα, μπάσταρδο. Να φύγω, λέει, από το... Όποτε έρχομαι να ψωνίσω, να φύγω από το κατάστημα, να πάω να γαμηθείς, ρε κολόπεδο, γαμημένε άντρα, να πας στο διάλογο, δεν θα πάω στο Μαστασού, θα πάω. Και είναι χρυσοχοείο. Θα έρθεις εδώ στα Λίτε, θα αγοράσεις 200 γραμμάρια ξηρούς καρπούς, ένα ευουλάκι, 2 ευουλάκια, 200 γραμμάρια. Αν πας στο Μαστασούτι, θα αγοράσεις 200 γραμμάρια ξηρούς καρπούς, θα σε 7-8 ευρώ, να πας να γαμηθείς, ρε κολόπεδο, γαμημένε άντρα, μπάσταρδο. Τσοχλάνει, όλη μέρα ενοχλείς, κολόπεδο. Σου εύχομαι να ψοφήσεις, να πεθάνεις, κολόπεδο. Γαμημένε άντρα, μπάσταρδο. Καταργείται το ΦΠΑ, καταργείται το ΙΚΑ, καταργούνται τα διόδια. Στην Ελλάδα είμαστε, δεν ταξιδεύουμε ούτε προς Αλβανία ούτε προς Βουλγαρία. Καταργούνται τα διόδια. Διόδια, πάει ο μισθός. Καταργούνται τα διόδια. Καταργείται το ΦΠΑ, είναι πολλά, 24% είναι πολλά. Έλληνες καταστηματάρχες θα πάνε για δουλειά, Έλληνες καταστηματάρχες θα πρέπει να πληρώσουν νίκιο, Έλληνες καταστηματάρχες θα πρέπει να πληρώσουν ρεύμα, Έλληνες καταστηματάρχες θα πρέπει να πληρώσουν νερό, Έλληνες καταστηματάρχες θα πρέπει να πληρώσουν αγορά προϊόντα. Τι θα πουλήσουν τα αρχεία τους, θα πουλήσουν. Έλληνες καταστηματάρχες θα πρέπει να πληρώσουν τους υπάλληλους. Έλληνες καταστηματάρχες θα πρέπει να πληρώσουν ΦΠΑ 24% από τα έσοδα, από το τζίρο. Θα έχουμε τζίρο 200 ευρώ. Θα πρέπει να πληρώσουν οι Έλληνες καταστηματάρχες 48 ευρουλάκια ΙΚΑ. Πάει το σπίτι, 48 ευρουλάκια ΦΠΑ, πάει το σπίτι, πάει και το κτήμα. Και θα πρέπει να πληρώσουν για κάθε υπάλληλο 300 ευρουλάκια το μήνα ΙΚΑ. Πάει το σπίτι, πάει και το κτήμα. Έτος 2023, έτος 2024, έτος 2025, έτος 2026 θα κατασχεθούν 260.000 σπίτια Ελλήνων και θα δουν στους Πακιστάνους αίτιος το ΦΠΑ. Δεν χρειάζεται η ελληνική κυβέρνηση, δεν χρειάζεται λεφτά. Τα λεφτά, τα χρήματα είναι δωρεάν. Τυπώνουν στο τυπογραφείο εκατομμύρια ευρώ, τυπώνουν στο τυπογραφείο δισεκατομμύρια ευρώ. Χρήματα δωρεάν. Δεν χρειάζεται να υπερφορολογούνται οι Έλληνες καταστηματάρχες. Καταργείται το ΦΠΑ, καταργείται το ΙΚΑ. Οι υπάλληλοι καταστήματα ΙΚΑ δεν χρειάζεται να στεναχωριούνται, θα εργαστούν στις νομαρχίες. Καταργείται το ΦΠΑ, καταργείται το ΙΚΑ. Καταργούνται τα διόδια, πάει ο μισθός, καταργούνται τα διόδια. Καταργούνται οι συντάξεις των 300 ευρώ, καταργούνται οι συντάξεις των 400 ευρώ, καταργούνται οι συντάξεις λιτότητας. Κατώτατη σύνταξη θα δώσει η πρόεδρος της Γερμανίας Άγγελα Μέρκελ σε όλους τους κάτοικους Ελλάδος. Άνω τα 60, άνω τα 65, είτε εργάστηκαν είτε όχι, κατώτατη σύνταξη είπαμε τα 920 ευρουλάκια το μήνα. Πρόεδρος της Γερμανίας Άγγελα Μέρκελ εύχεται σε όλους τους συνταξιούχους, σε όλους τους κάτοικους Ελλάδος άνω τα 60, άνω τα 65 χρόνια πολλά, καλές γιορτές. Είναι πολλά, τα ταξί της ηγουμένης είναι πολλά. Είναι πολλά, τα ταξί των Ιωαννίνων είναι πολλά. Είναι πολλά, τα ταξί της Αθήνας είναι πολλά.
Αθήνα πιο πολλά ταξί παρά αυτοκίνητα. Καταργούνται πανελλαδικά τα 2 τρίτα από όλα τα ταξί. Οι ιδιοκτήτες ταξί δεν χρειάζεται να στεναχωρούνται. Θα δώσει πρόεδρος της Γερμανίας Άγγελα Μέρκελ σε όλους τους ιδιοκτήτες ταξί οι οποίοι θα αποσύρουν το ταξί τους, οι οποίοι θα αποσύρουν το αυτοκίνητό τους. Εφάπαξ είπαμε τα 60.000 ευρουλάκια και μηνιαία σύνταξη τα 920 ευρουλάκια το μήνα. Πρόεδρος της Γερμανίας Άγγελα Μέρκελ εύχεται σε όλους τους Έλληνες ταξιτζίδες χρόνια πολλά, καλές ώρες. Είναι πολλά τα φαρμακεία της Ιγουμενής, είναι πολλά. Είναι πολλά τα φαρμακεία των Ιωαννίνων, είναι πολλά. Είναι πολλά τα φαρμακεία της Αθήνας, είναι πολλά. Καταργούνται πανελλαδικά τα 2 τρίτα από όλα τα φαρμακεία. Οι ιδιοκτήτες καταστήματα φαρμακεία δεν χρειάζεται να στεναχωριούνται. Θα δώσει η πρόεδρος της Γερμανίας Άγγελα Μέρκελ σε όλους τους ιδιοκτήτες φαρμακεία οι οποίοι θα κλείσουν τα καταστήματά τους, οι οποίοι θα κλείσουν τα φαρμακεία τους. Εφάπαξ είπαμε τα 60.000 ευρουλάκια και μηνιαία σύνταξη τα 920 ευρουλάκια το μήνα. Πρόεδρος της Γερμανίας Άγγελα Μέρκελ εύχεται σε όλους τους φαρμακοποιούς χρόνια πολλά, καλές γιορτές. Υπάλληλοι καταστήματα φαρμακεία δεν χρειάζεται να στεναχωρούνται, θα εργαστούν για το Ταμείο Ενεργείας. Μισθός υπάλληλων Ταμείου Ενεργείας είπαμε τα 490 ευρουλάκια το μήνα. Ελλάδα 7 εκατομμύρια Έλληνες άνεργοι. Θα δώσει η πρόεδρος της Γερμανίας Άγγελα Μέρκελ σε όλους τους άνεργους. Ταμείο Ενεργείας είπαμε τα 490 ευρουλάκια το μήνα. Ελλάδα 7 εκατομμύρια Έλληνες άνεργοι. Ελλάδα 7 εκατομμύρια Έλληνες κάνουν απεργία πείνας. Ελλάδα 7 εκατομμύρια Έλληνες δεν έχουν ρεύμα στα σπίτια τους. Ελλάδα 7 εκατομμύρια Έλληνες δεν έχουν σώρακο να φορέσουν. Θα δώσει η πρόεδρος της Γερμανίας Άγγελα Μέρκελ σε όλους τους άνεργους. Ταμείο Ενεργείας είπαμε τα 490 ευρουλάκια το μήνα. Πρόεδρος της Γερμανίας Άγγελα Μέρκελ εύχεται σε όλους τους άνεργους χρόνια πολλά, καλές γιορτές. Πάμε ερωτήσεις. Έλαβα 0 ευρώ. Είμαστε στην Ιγουμενίσσα από ημέρα Παρασκευή 15 Σεπτεμβρίου. Σεπτέμβριος 16 μέρες, Οκτώβριος 31 μέρες, Νοέμβριος 30 μέρες, λάβαμε 0 ευρώ. Δεκέμβριο, 23 Δεκεμβρίου μας έδωσε Πατεραρχίδας κάτοικος Ιγουμενίσσα. Στην Ιγουμενίσσα μας έδωσε 4-5 ευρώ. Ιανουάριος πρόεδρος Υπουργός Υγείας Γιώργας Βασίλης μας έδωσε 20 ευρώ, τότε 40 ευρώ. Φεβρουάριος 0, Μάρτιος 0, Απρίλιος 0. Δώσαντες total Οκτώβριος, Νοέμβριος, Δεκέμβριος, Ιανουάριος, Φεβρουάριος, Μάρτιος, Απρίλιος, 7 μήνες δώσαντες total 40 ευρουλάκια. Γάμω τη μάνα σας, γάμω τον πατέρα σας, κολόπεδα. Κάτοικος Νέας Λεκεγουμένισσας Χάρης Αντώνογλου εύχεται σε όλους τους τσιγκούνιδες να ψοφήσουνε, να πεθάνετε. Όλοι οι τσιγκούνιδες να ψοφήσετε, να πεθάνετε. Κολόπεδα, γάμω τη μάνα σας, γάμω τον πατέρα σας, τσοχλάνια. Έλαβα 0 επιταγές, δεν λαμβάνω επιταγές, τίποτες. Επιστολή προς όσους εφοπλιστές οι οποίοι στέλνουν επιταγές όνομα Χάρης Αντώνογλου. Τα χρήματα όλα τα κλέβουν κάτοικοι Νέας Λεύκιας. Τσόχλανος Θωμάζος Σάβας, Τσόχλανος Θωμάζος Πέτρος, 50 χρόνια κλέβουν όλες τις επιταγές του Χάρης Αντώνογλου. Έλαβα 0 επιταγές, τίποτες, 0 ευρώ, τίποτες. Τίποτες, δεν λαμβάνω χρήματα, καθόλου χρήματα. Είμαστε στα Λίντερ, εδώ στα Λίντερ στο Μαυρούδι. Είμαστε, περιμένω το Θωμάζο Σάβας, περιμένω να του στείλω στην εντατική. Περιμένω να έρθω να τον πατήσω κάτω, να του στείλω στην εντατική. Περιμένω, στέλνει Αλβανούς, στέλνει Βορειοεπιρώτες, στέλνει Έλληνες, στέλνει Βούλγαρους, στέλνει Τσιγκάνους, στέλνει Τούρκους. Γάμω τη μάνα σου, γάμω τον πατέρα σου, κολόπεδο. Ο ίδιος δεν έρχεται, είναι κότα. Του αρέσει, καβαλιέται όλη μέρα, σεξ με Γιάννη, Μάκη, Άκη, Σάκη, Θανάση, είναι κότα. Καβαλιέται, σεξ με Γιάννη, Μάκη, Άκη, Σάκη, Θανάση, Γιώργο, Νίκο. Έλα, σου γαμίσω τη μάνα, θα σου γαμίσω τον πατέρα, θα σου γαμίσω το σόι όλο, κολόπεδο, γαμημένε άντρα, μπάσταρδο. Παιδόφιλος Θωμάζος Σάβας διώκεται για 9.000 ανθρωποκτονίες. Παιδόφιλος Θωμάζος Σάβας δηλητηριάζει, πεθαίνουν. Παιδόφιλος Θωμάζος Σάβας έχει δηλητηριάσει, έχει δολοφονήσει 9.000 κατοίκους Ιγουμενισσάς. Ήρθε εδώ πέρα, μας έκανε τα ηλίκια εδώ πέρα στα Lidl, να φύγω λέει από το κατάστημα.
Αμέ έστειλε εδώ τον παιδόφιλο από το Μαυρούδι, τον παιδόφιλο, και την άλλη το Ζαγάρι από το Φιλιάτι. Να φύγω, λέει, από το. Δεν φεύγω, ρε παιδί, τη λογία να φύγω. Εσύ να φύγει από το κατάστημα. Να φύγω, λέει, από το κατάστημα. Λέει, του είπε ο Θωμάζος να φύγω από το κατάστημα. Είναι εδώ παιδόφιλος εδώ, 2 μέτρα γάιδαρος. Σεξ γκέι, καβαλιέρ, του αρέσει σεξ με Γιάννη, Μάκη, έχει πάει ποτέ με γυναίκα? Αμφιβάλλω. Σεξ με Γιάννη, Μάκη, Άκη, Σάκη, Θανά. Γυρνάει με το Φιατάκι, έτος παραγωγή 1985, με το Φιατάκι. Δεν έχω λεφτά, και κάθε βράδυ στα μπαρ. 700 ευρώ κάθε βράδυ στα μπαρ. Γαμώ τη μάνα σου, γαμώ τον πατέρα σου, τσοχλάνη. Να φύγω, λέει, από το κατάστημα του Θωμάζου, να πάω να γαμηθεί ο Θωμάζος, το κολόπεδο. Του είπα εγώ του σοκυριωτά, εγώ του λέω, θα σε βγάλω στα νέα, του λέω. Δεν φεύγω από το κατάστημα, του λέω, θα σε βγάλω στα νέα. Α, μου λέει, αυτό πράξου, γιατί του λέω. Λέω, τώρα να σε βγάλω στα νέα. Πάμε ρωτήσεις. Χάρη, νηστεύεις? Κοίταξε, τώρα εγώ νηστεύω. Είμαι χορτοφάγος από το έτος 2000. Εντάξει, έχω φάει και κρέατα, έχω φάει και γάλατα και τυριά και ψάρι. Έχω κάνει όλες τις καταχρήσεις. Όλες τις καταχρήσεις έχω κάνει, εκτός από τα βαριά ναρκωτικά, έτσι. Κοκαίνη, όπιο, ηρωίνη. Έχω κάνει όλες τις καταχρήσεις. Όλες τις καταχρήσεις. Κατάχρηση. Να τρως κάθε μέρα κρέατα είναι κατάχρηση. Να πίνεις 3 κιλά γάλα την ημέρα είναι κατάχρηση. Να τρως 200 γραμμάρια τυρί κάθε μέρα είναι κατάχρηση. Να πίνεις 20 καφέδες την ημέρα είναι κατάχρηση. Να πίνεις ποτά Βουλγαρίας όλη μέρα, κάθε μέρα, κατάχρηση. Να καπνίζεις 3,5 πακέτα την ημέρα, κατάχρηση. Έχω κάνει να καπνίζεις τσιγάρα βανίας, κατάχρηση. Έχω καπνίσει και τσιγάρα βανίας, πάρα πολλά τσιγάρα βανίας. Κατάχρηση, έχω κάνει καταχρήσεις. Να πίνεις 6 κοκόλες την ημέρα, κατάχρηση. Να τρως 6 παγωτά την ημέρα, κατάχρηση. Έχω κάνει καταχρήσεις, αλλά όχι σε όλες μαζί, σε χρονικά διαστήματα. Τάδε χρονικό διάστημα 6 κοκόλες την ημέρα, τάδε χρονικό διάστημα 6 παγωτά την ημέρα, τάδε χρονικό διάστημα 20 καφέδες την ημέρα, τάδε χρονικό διάστημα κρέατα. Και η κατάχρηση, το να καπνίσεις τώρα 3,5 πακέτα τσιγάρα την ημέρα είναι κατάχρηση. Είτε να καπνίσεις τώρα τσιγάρα βανίας είναι κατάχρηση. Θα πάρω μαριχουάνα. Θα δώσω εγώ 20 ευρώ για μαριχουάνα? Να μου κάνει να πας στο διάλογο, dealer. Τι, πίνω μπύρες, με 20 ευρώ θα πάρω μπύρες. Θα πάρω φρούτα, θα πάρω λαχανικά. Τίποτε, σε αυτό. Είμαστε κατά του ναρκωτικού, τίποτε. Άλλο, εντάξει τώρα, η μαριχουάνα είναι για παιδιά του γυμνασίου. Όποιος δεν έχει μυαλό, καπνίζει μαριχουάνα, καπνίζει τσιγάρα βανίας. Δεν είναι μαγιά. Το να καπνίζεις δεν είναι μαγιά. Να καπνίζεις τσιγάρα βανίας, πρέπει να είσαι βλάκας. Να καπνίζεις τσιγάρα βανίας. Αυτό το μαριχουάνα, δεν ξέρω πώς το λέει. Μαριχουάνα, φούντα, σοκολάτα, ξέρω πώς το λένε. Είναι η μεγαλύτερη βλακία που μπορεί να κάνεις. Ποιες μπύρες. Είναι η μεγαλύτερη βλακία που μπορεί να κάνεις, να τρέχεις, να βρεις τον dealer. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη βλακία, τίποτε. Εγώ τώρα θα ήθελα να ήμουν αστυνομικός. Βέβαια, θα ήθελα να ήμουν αστυνομικός, να οπλοφορώ και να είχα και άδεια, να είχα το ελεύθερο να εκτελώ. Δηλαδή να βγαίνω έξω κάθε βράδυ και να εκτελώ 3-4 άτομα, dealer, έτσι. Dealer οι οποίοι πουλάνε κοκαίνη, πουλάνε όπιο, πουλάνε ηρωίνη, όχι που μαριχουάνα. Εντάξει, μαριχουάνα είναι πτέσμα, είναι εντάξει, μπορείς να πουλήσεις μαριχουάνα, αλλά όχι τώρα 1 γραμμάριο, 2 γραμμάρια, 20 ευρώ. Εντάξει, μπορείς να πουλήσεις μαριχουάνα, εφόσον υπάρχουν χιλιάδες Έλληνες βλάκες θέλουν να καπνίσουν τσιγάρα Αλβανίας, μπορείς να αγοράσεις τσιγάρα Αλβανίας 10-20 τσιγαρλίκια με 5-10 ευρώ. Όχι 10-20 τσιγαρλίκια 100-200 ευρώ. Ήμαρτο μάι. Αλλά τώρα να πουλάς κοκαίνη, να πουλάς όπιο, να πουλάς ηρωίνη, να πεθαίνουν τα παιδιά, αυτό είναι έγκλημα. Να πουλάς ηρωίνη στα παιδιά, στο Γιάννη, Μάκη, Άκη, Σάκη, παίρνεις το πιστόλι, πας και τον εκτελείς μάι. Αλλά εγώ θα ήθελα να ήμουν καδικός υπάλληλος,
να οπλοφορώ, να έχω όπλα και να βγαίνω κάθε βράδυ εκεί στην Αθήνα, στα στέκια εκεί που πουλάνε κοκαίνη, όπιο και να πας να τους εκτελείς. Πας από εκεί, περνάς και τους εκτελείς. Του λες, πας από εκεί, του λες, να σου πω νεαρέ, από σήμερα σταματάς το dealer. Ή σταματάς ή πας στο νοικοτομείο. Τι ο δέρος δεν συλλαμβάνεις, πας και τον εκτελείς, θα τον συλλάβεις. Πας, τον εκτελείς και φεύγεις. Και σε συλλαμβάνουν μέσα τον εκτέλεσα διότι πουλάει κοκαίνη, πουλάει όπιο, πουλάει ηρωίνη. Εγώ έχω χάσει ξάρεφα από ηρωίνη στη Γερμανία. Μένα του πατέρα μου, η αδελφή ο γιος, Μιχάλης Παλιάντης, το γενός Αντώνογλου, χάθηκε από ηρωίνη στη Γερμανία. Φαντάσου τώρα εγώ πόσο μίσος έχω, που το ήξερα το παιδί έτσι. Φαντάσου τώρα οι κάτοικος Ράμας έτσι. Φαντάσου τώρα πόσο μίσος έχω εγώ στους dealer που πουλάει ηρωίνη. Δεν θέλω να τους βλέπω. Άτομο που πουλάει ηρωίνη, πας και τον εκτελείς. Ο άλλος παίρνει ηρωίνη, έχει λίγο 20 χρόνια παίρνει ηρωίνη. Πιστόλι δεν έχεις πάρει, πήγε και εκτέλεσε τον dealer. Πας και τον εκτελείς. Πας κάνεις τώρα κήρυγμα. Εμένα με κυνηγάει κάθε μέρα να με δολοφονήσουνε. Με κυνηγάει ο Θωμάς Σάβας, κάθε μέρα με δολοφονήσει. Κυνηγάει. Έχει χρηματοδοτεί όλα τα νέα σλεύκια και μου ζητάει τα αρχίδια όλη μέρα. Τι πρέπει να κάνω εγώ τώρα? Πρέπει να πάω να τον εκτελέσω ή πας και αυτοκτονείς και σιγάζεις. Τίποτα. Αν αυτό τον βγάζω στα νέα, τον πολεμάω νόμιμα. Είμαστε νόμιμοι πολίτες. Τον πολεμάω νόμιμα, τον βγάζω στα νέα. Στέλνω SMS, στέλνω κριτικές, στέλνω like. Στέλνω email, τον πολεμάω νόμιμα. Άλλο που δεν τον έχουν συλλάβει ακόμα. Κάποια στιγμή να τον συλλάβουν. Κάποια στιγμή ο Θωμάς Σάββας διώκεται για 9.000 ανθρωποκτονίες. Τα εγκλήματα τα έκανε μόνος ο Θωμάσος. Ο Θωμάς είναι χρηματοδοτή. Χρηματοδοτεί το Γιάννη, Μάκη, Άκη, Σάκη, τον τάδε. Λέμε όσοι του κατάστημα δηλητηριασέ τον τάδε. Διοικητές αστυνομικού που έχουμε έτσι θέλουν λεφτά. Θέλουν βίλες, θέλουν πολυκατοικίες, θέλουν κτήματα. Θέλουν καταθέσεις ελληνικές τράπεζες. Τίποτα αυτό. Να συλλάβουν δεν θέλουνε. Τίποτα. Εμένα όλη μέρα με κυνηγάνε στα νέα και να με δολοφονήσουνε. Συνέλαβαν 0 άτομα, τίποτα. Το Θωμάζο συνέλαβαν 5 Δεκεμβρίου, το συνέλαβαν και κάθε μέρα πάει δίνει το πάρεο στο αστυνομικό τμήμα. Κάποια στιγμή τώρα θα πάει Σόβια. Τίποτα. Θα πάει Σόβια, έχουν απολυθεί 3 εισαγγελείς. Από το δικαστικό Μέγαρο Γουμενίτσας, τώρα θα απολυθεί και η εισαγγελής του εδώ πέρα, η καινούργια εισαγγελής θα απολυθεί και τούτη, διότι είναι αδρανείς, είναι τεμπέληδες και δεν θέλουν να τους συλλάβουν. Και εμένα πρέπει να μου δώσουν χρήματα, πρέπει να μου δώσουν αποζημίωση. Δεν μπορεί εμένα να με κυνηγάνε κάθε μέρα 400 τσοχλάνια κάτι νέας σλεύκιας και να μην έχω εύωση στην τσέπη, να πάνε να γαμηθούνε τα κολόπεδα. Εμένα πρέπει να μου δοθούν χρήματα αποζημίωση. Και δεν λαμβάνω επιταγές, 0 επιταγές. Τι, δεν έχω ποτέ σε επιταγές. Έχω στείλει email εγώ στο Μότορο, στον εφοπιστή Βαρλογιάννη, έχει 40 χρόνια μου στέλνει επιταγές. Του έχω στείλει εκατοντάδες email και τον έχω ενημερώσει. Του λέω δεν λαμβάνω επιταγές σε Βαρλογιάννη. Του λέω μη στέλνεις επιταγές, δεν λαμβάνω χρήματα. Τα χρήματα να καταθέσουν στον Πυραιόσμπανκ. Να καταθέσει χρήματα στον Πυραιόσμπανκ δεν θέλει. Είναι σκηνοθετημένος. Στέλνει επιταγές. Ο άλλος ο Κόκαλης, ο Σοκράτης, το ίδιο, έστελνε 40 χρόνια επιταγές. Έστελνε και ας σε κυνηγάνε σε 1-2 τραπεζικοί υπάλληλοι, να σε δολοφονήσουνε. Όχι 2.000 τραπεζικοί υπάλληλοι, η Γουμενίτσα δεν έχει 2.000 τραπεζικούς υπάλληλους, η Γουμενίτσα. Σοβαρά μιλάς τώρα, κύριε μας, η Γουμενίτσα έχει 2.000 τραπεζικούς υπάλληλους, έχει η Γουμενίτσα. Είναι στο Εθνική Μπανκ, έτσι είναι οι 30 υπάλληλοι στο Εθνική Μπανκ. Είναι παντρεμένοι, έχουν παιδιά, έχουν γονείς, έχουν αδέρφια, έχουν ανήψια. Πόσοι είναι? Ο ένας ο υπάλληλος έχει 40 συγγενείς, ο ένας ο υπάλληλος. 30 συγγενείς, 30 υπάλληλοι, από 40 συγγενείς, αδέρφια, γονείς, παιδιά, ανήψια, 1.200 άτομα. Τώρα όταν ο Κόκαλης, ο φοβιστής Κόκαλης, πρόεδρος του Ολυμπιακού, ο Χάρης Κόκαλης, μου στέλνει εμένα 40 χρόνια επιταγές στην Εθνική Τράπεζα, αυτομάτως με κυνηγάνε να με δολοφονήσουν 1.200 υπάλληλοι Εθνικής Τράπεζας. Και όταν στέλνει ο Κόκαλης, ο Χάρης Κόκαλης, στέλνει και στο Αλφα-Μπανκ, άλλοι 1.200 υπάλληλοι. Στέλνει και στο Εμπορική Μπανκ, άλλοι 1.200 υπάλληλοι. Στέλνει και στο Eurobank, άλλοι 1.200 υπάλληλοι. Έστελνε, λέει, σε όλες τις τράπεζες επιταγές. Εμένα με βρήκε ο σωματοφύλακας, δεν ξέρω πώς τους λένε, ρε παιδί μου, υπάλληλος του Κόκαλη, του Σοκράτη Κόκαλης, ο οποίος είναι για την ασφάλεια, για την ιδιωτική ασφάλεια του Κόκαλης.
Μου λέει εργάζομαι, μου λέει για τον Σοκάτο Κόκαλη, μου λέει είμαι bodyguard, είμαι σωματοφύλακας του, μου λέει, και το έμαθε, μου λέει, το έτος 2018, 30 Σεπτεμβρίου έμαθε ότι 40 χρόνια που μου έστελνε επιταγές ότι δεν έλαβα καθόλου επιταγές. Το έμαθε 30 Σεπτεμβρίου το 2018 και εμείς βρέθηκα εγώ με το σωματοφύλακα του Σοκάλης Κόκαλης, νεαρό παιδί, περίπου 40 ετών, περίπου είναι 40-45 ετών. Βρεθήκαμε στη Νέα Σμύρνη, σε ένα κατάστημα στη Νέα Σμύρνη, στο Μοχάμετ το κατάστημα, και του έδωσα το αριθμό τραπέζι. Λέω, εδώ είναι ο αριθμός τραπέζι. Λέω, πες του Κόκαλη, αν θέλει ενδιαφέρον για την υγεία μας, καταθέσει λεφτά στο Πειραιώς. Αν είναι εσύ λεφτά, τίποτε. Αλλά θέλω να σου πω τώρα, και εγώ μπορώ να στείλω επιταγές στην Αθήνα, στο Γιάννη, και να πάρω τηλέφωνο το διευθυντή της Εθνικής Τράπεζας και να του πω, μην τα δίνεις τα λεφτά στο Γιάννη, φάε πιές. Και μετά ο διευθυντής, για να μην πάει φυλακή, κυνηγάει να δολοφονεί στο Γιάννη. Τι πιο απλό. Μα γίνεται πιο απλό, γίνεται πιο απλό. Φαντάσου τώρα, μένα με έχουν δηλητηριάσει χιλιάδες φορές, αφού όπου κατουρά γεμίζει δηλητήρια. Ήρθα εδώ πέρα στο Λίδι να ψωνίσω και κάνουνε φασαρία. Να φύγω από το κατάστημα, να φύγω. Ήρθε ο άλλος ο παιδόφιλος από το Μαυρούδι, ο γκέι. Να φύγω, λέει, από το κατάστημα. Δεν φεύγω, ρε παιδί, να φύγω. Τι να φύγεις από το κατάστημα. Μου λέει, δεν με απολύσανε, μου λέει, εδώ δεν πάει να γαμηθείς εσύ και τώρα. Εσύ τι να από εκεί πέρα, ρε, ζαγάρι. Τίποτε σε αυτό, δεν τα έχει καλά με την εαυτότητα αυτούς. Άγουρος, τίποτε σε αυτό. Τίποτε. Πάμε, είμαστε πολύ καλά στην υγεία μας, πίνουμε μπύρες, είμαστε στα Lidl, η ημερομηνία είπαμε, ημέρα Σάββατο είπαμε, 14 Απριλίου, 13.04, έτος 2023, ημέρα Σάββατο, ώρα Ελλάδος είπαμε 21, ώρα Ελλάδος 22, ώρα 23, ώρα Ελλάδος 24, είμαστε πολύ καλά στην υγεία μας. Πίνουμε μπύρες, δεν θα πίνουμε 30 μπύρες, δεν είμαστε γιος του Σταύρου Ζεμπέκογλου. Δεν θα πίνουμε 40 μπύρες, δεν είμαστε κάτοικος Νέας Λεύκιας, Σταύρος Ζεμπέκογλου, Σταύρος Νίαχος, Σταύρος ο Ναύαρχος. 2 μπύρες, 3 μπύρες καλά είναι, και αύριο μέρα είναι. Είμαστε νόμιμοι πολίτες. Εγώ ζω με μισθό ταμείο υγείας 335 βουλάκια το μήνα, εκ των οποίων είχα να πληρωθώ είχα να πληρωθώ 21 μήνες, 23 μήνες. Όλο το 2022 δεν πληρώθηκα, και δεν πληρώθηκα από το 2021, από μήνα Απρίλιος, Μάιος, Ιούνιος, Ιούλιος, Αύγουστος, Σεπτέμβριος, Οκτώβριος, Νοέμβριος, Δεκέμβριος, 9 μήνες και 12 μήνες 2022, 21 μήνες, Γενάριος, Φεβράριος, 23 μήνες. Πληρώθηκα 1η Μαρτίου, πήγα στην Εθνική Τράπεζα και παράλαβα 3.800 ευρώ, καταδεθήκα στο βιβλιάριό μου. Αλλά 23 μήνες δίαιτα, έτσι, δίαιτα. Πάλι στα Lidl έχουν πρόβλημα, διότι ξοδεύω πολλά λεφτά. Μου λέει, ξοδεύεις πολλά, γούστο μου και καπέλο μου, καλά κάνω, θέλω να ξέρω εσύ τι πρόβλημα έχεις. Μου λέει, αγοράζεις, μου λέει, πατατά. Καλά κάνω, ρε παιδί, γούστο μου και καπέλο μου. Μου λέει, μην αγοράζεις πατατά. Ρε, άντε στο διάλογο εκεί πέρα, ρε, ζαγάρι. Ας ήρθε από εκεί πέρα. Λεφτά μου είναι ό,τι θέλω να κάνω. Θα τα βάλω φωτιά, όπως λέω τώρα, θα τα βάλω φωτιά. Όχι, δεν τα βάζω φωτιά, θα αγοράζεις πατατάκια. Να πάνε να γαμηθείς. Μου λέει, αγοράζεις πατατάκια, μου λέει, αγοράζεις μπύρες, αγοράζεις αυτό. Καλά κάνω, γούστο μου και καπέλο μου. Εγώ είμαι καλός άνθρωπος, δεν είμαι τσοχλάνη. Εγώ είμαι γενναιόδος, είμαι καλός άνθρωπος. Θέλω να αγοράσω πατατάκια. Εσύ ποιο είναι το προβληματικό. Μου λέει, μην αγοράζεις, μου λέει. Άντε βγει από εδώ πέρα, ρε ζαγάρι. Ας ήρθε από εκεί πέρα. Ό,τι θέλω θα κάνω. Άλλος πάει στα μπουζούκια, ξοδεύει 1.000 ευρώ. Άλλος αγοράζει κοκαίνη, είναι 200 ευρώ. Να πάνε να γαμηθούν τα κολόπεδα. Άλλος πάει στο ξενοδοχείο. Εμένα η κοπέλα η δικιά μου είναι κάτοικος Λονδίνου, έχει παντρευτεί υφοπλιστή.
Πάει κάθε 6 μήνες, πάει στη Τζαμάικα. Κάθε 6 μήνες το χρόνο πάει δύο φορές πάνε Τζαμάικα. Πληρώνει ξενοδοχείο 600 ευρώ τη βραδιά ξενοδοχείο και πληρώνει για φαγητά άλλα 600 ευρώ την ημέρα για φαγητά. Ξοδεύουν 1200 ευρώ την ημέρα για ξενοδοχείο και φαγητά. Ξοδεύουν για εισιτήρια, ξοδεύουν χιλιάδες ευρώ. Ξοδεύουν. Λοιπόν, ποιο το πρόβλημα? Τα χρήματα είναι δωρεάν. Τυπώνουν στο προφίλ εκατομμύρια ευρώ, τυπώνουν στο προφίλ δισεκατομμύρια ευρώ. Χρήματα. Η άλλη κοπέλα Γερμανίδα, κοπέλα μου, εντάξει, έρχεται εδώ στα Σίβωτα και πληρώνει στο ξενοδοχείο 400 ευρώ τη βραδιά. Στα Σίβωτα. Έρχεται μέχρι τα Σίβωτα, αλλά δεν έρχεται να με βρει. Εντάξει τώρα, εντάξει. Αυτό να σου πω, ρε παιδί μου, εντάξει, εγώ θέλω να σου δίνω τι πρόβλημα έχει. Α, μου λέει, κάνεις, μου λέει, καλά κάνω ρε παιδί, έτσι κουστάρω, τι πρόβλημα έχει. Άλλος στον ΕΠΑΠ όλη μέρα. Στον ΕΠΑΠ όλη μέρα, κάθε μέρα. Πάνε να γαμηθούν τα τσοχλάνια, τα κολόπεδα. Δεν βίασαν, θα πάνε να γαμηθεί ο Θωμάς, ρε. Ο Θωμάς είναι παιδόφιλος. Σεξ με Γιάννη, Μάκη, Άκη, Σάκη, Θανάση, Γιώργο, γάμο τη μάνα σου από τον πατέρα σου. Η Γουμενίτσα 40 δολοφονίες το μήνα, δολοφονία χθες, δολοφονία σήμερα, δολοφονία αύριο. Γάμο τη μάνα σου Θωμάσο, γάμο τον πατέρα σου Θωμάσο, τσοχλάνι, κολόπεδο. Η Γουμενίτσα 40 δολοφονίες το μήνα. Δολοφονία τη Δευτέρα, δολοφονία την Τρίτη, δολοφονία την Τετάρτη, δολοφονία την Πέμπτη, δολοφονία την Παρασκευή, δολοφονία το Σάββατο. Γάμο τη μάνα σου στο Μάζο, τον πατέρα σου στο Μάζο. Μα δεν έχω συλλάβει ακόμα. Γάμο τη μάνα σας κολόπεδα, υπάλληλοι αστυνομικό του Μεγουμενή σας, αδρανείς, τεμπέληδες, χρηματίζονται, να συλλάβουν δεν θέλουν. Όλη μέρα οι τεμπέληδες, υπάλληλοι αστυνομικό του Μεγουμενή σας, τεμπέληδες, αδρανείς, υπέρβαροι. Ο πιο αδύνατος αστυνομικός είναι 90 κιλά. Χαΐρι περιμένεις 90 κιλά, 110 κιλά, 120 κιλά. Καλό θα κάνουν οι υπάλληλοι αστυνομικά τμήματα Γουμενής να κάνουν λίγο δίαιτα. Καλό θα κάνουν οι υπάλληλοι αστυνομικού τμήματα Γουμενής σας να κάνουν πολύ δίαιτα. Οι υπάλληλοι αστυνομικού τμήματα Γουμενής σας 7 καφέδες την ημέρα. Οι υπάλληλοι αστυνομικού τμήματα Γουμενής σας 7 τυρόπιτες την ημέρα. Όλη μέρα μαμ και τίποτα άλλο. Εργασία μην είναι τίποτε. Υπάλληλοι αστυνομικό τμήμα. Ή θα πάνε από το πολύ φαγητό, από το πολύ μαμ ή θα πέσουν από το άλογο. Δώσε μηχανάκι στο Δία να πάει στο διάλο. Τίποτα. Οι υπάλληλοι αστυνομικού του Μεγουμενή σας όλη μέρα βόλτες με τα μηχανάκια, όλη μέρα βόλτες με τα περιπολικά. Να συλλάβουν δεν θέλουν τίποτα. Όλη μέρα κοροϊδεύουν. Έλα από εκεί πέρα, ζαγάρια, κολόπεδα, τσοχλάνια. Πάμε ρωτήσεις. Να φύγω λέει από το κατάστημα, λέει αυτό λέει. Είδα να θα πιω μπύρες, έχουν πρόβλημα να πίνω μπύρες. Τα κολόπεδα, τα τσοχλάνια. Πάμε ρωτήσεις. Πάμε ρωτήσεις. Είπα να πάω στη Γερμανία, αλλά λέω να μην πάω στη Γερμανία. Τώρα να τρέχω εγώ στη Γερμανία, να τρέχω στο Αβούργο, να είμαι άστεγος στο Αβούργο. Να πάω εκεί στο Χοπανόφ, να βρω την νεαρή την κοπέλα τη Γερμανίδα. Άστο παιδί μου, λέω άστο. Έχω Facebook. Η κοπέλα που ενδιαφέρει για την υγεία μου θα μου στείλει SMS. Θα μου πει γεια σου, τι κάνεις, πως είσαι, ζεις, δεν πέθανες, θα έρθεις στη Γερμανία, δεν θα έρθεις. Αυτό. Δεν ενδιαφέρει για την υγεία μου. Δεν ενδιαφέρει για την υγεία μου, καλά κάνεις γούσου, αλλά τι ρωτάς, τι κάνω, ρωτάει τι κάνω, ρωτάει, μην ρωτάς καθόλου τίποτε. Εγώ έχω στείλει στο όνομα της κοπέλας, της Γερμανίδας, που είναι συνονόματη, έτσι, έχω στείλει σε περίπου 40 κοπέλες. Στη Γερμανία και στην Αυστρία, έτσι, που έχουν το ίδιο ονοματεπώνυμο, το ίδιο όνομα και το ίδιο επίθετο. Έχω στείλει σε 40 κοπέλες, λέω γεια σου κοπέλα, μη σου είσαι τάδε κοπέλα, γεννηθείς τάδε ημερομηνία.
Δεν έλαβα απάντηση από καμία κοπέλα τίποτε. Και τούτη εδώ πέρα έχει αλλάξει και το όνομά της. Τη βρήκα, εντάξει, τη βρήκα και στο Facebook τη βρήκα και στο YouTube τη βρήκα. Τη βρήκα, αλλά εντάξει, της έστειλα μήνυμα και αυτό, αλλά δεν μου απάντησε. Εντάξει, πάλι καλά δεν έκανε μπλοκ η κοπέλα, αλλά τη βρήκα, αλλά έχει άλλο όνομα. Έψαχνα να τη βρω, έψαχνα, έβλεπα σωματότυπο, το πρόσωπο της κοπέλας, δεν είναι τούτη, αλλά έστειλα εγώ μήνυμα. Λέω, αν είσαστε τάδε κοπέλα, λέω, μπορείς να μου στείλεις SMS. Αν είσαστε τάδε κοπέλα, είσαστε τάδε κοπέλα. Εντάξει, ίδιο όνομα, αλλά διαφορετική ημερομηνία γεννήσεως, έτσι. Δεν λέω, απάντησα από 0 κοπέλες απάντηση. Και μετά τη βρήκα την κοπέλα με άλλο όνομα, στο μικρό το όνομα, έτσι, με άλλο όνομα τη βρήκα και της είπα, τι κάνεις ρε παιδί, της λέω. Καλά, της λέω, αυτό της λέω. Άνθρωπο, εσύ στείλει ένα SMS, πες γεια σου, τι κάνεις, ζεις, δεν πέθανες, πες, εντάξει, δεν θέλω να μας κοιμά. Ωραία, πες, στείλει ένα SMS, πες γεια σου ρε παιδί, ζεις, είσαι καλά στην υγεία. Ρωτάει εκεί και στη Γερμανία, στο Αμβούργο, έχει ρωτήσει 40 κάτοικους Νέας Σιλέχειας. Τι κάνει, πώς είσαι, θέλω να τον βρω, θέλω να τον βρω. Θες να με βρεις, ωραία. Θες να με βρεις, Facebook έχω στείλει ένα SMS. Ας κάνεις τώρα κήρυγμα. Έλα σε παρακαλώ, η άλλη από το Λονδίνο με έκανε μπλοκ. Της έχω στείλει αριθμό τραπέζης, της έχω στείλει όνομα, αριθμό τραπέζης, να καταθέσει ευρουλάκια δεν θέλει, τίποτε. Μπορεί να καταθέσει ευρουλάκια δεν θέλει, να πάνε να χαμηθούν τα κολόπεδα. Οι πολλοί της συγκουνιά τρώνε τους αφέντες. Τρέχουνε μετά, είμαστε άλλοι εδώ, τρέχουνε με τα αυτοκίνητα, τρέχουνε με τα μηχανάκια, τίποτα σε αυτό. Τη μύτη τους δεν βλέπουν, αυτοκίνητα θέλουν, μηχανάκια θέλουν. Ο Θεός δεν μας έδωσε ούτε αυτοκίνητα ούτε μηχανάκια. Ο Θεός μας έδωσε πόδια. Περπάτα Γιάννη. Θέλεις να πας στην Ουγμενίτσα, Νέα Σιλέχεια Ουγμενίτσα 3 ώρες. Νέα Σιλέχεια Ουγμενίτσα, Νέα Σιλέχεια 6 ώρες. Πάμε αργά για να φτάσουμε. Τη μύτη τους δεν βλέπουν, αυτοκίνητα θέλουν. Μηχανάκια θέλουν, αυτοκίνητα θέλουν. Πάμε ρωτήσεις. Αναχωρούμε τώρα, πάμε για τα Νέα Σιλέχεια, παιδιά, αναχωρούμε. Καλό βράδυ, θα πάμε για τα Νέα Σιλέχεια. Εντάξει, δεν θέλω να κάθομαι εδώ πέρα. Εντάξει, καλημέρα, καλό βράδυ έχουμε. Καλό βράδυ είναι, ήσυχο βράδυ είναι, δεν υπάρχει κίνδυνος, δεν κινδυνεύουμε, αλλά δεν θέλω να καθίσω εδώ πέρα τώρα. Αυτή η ησυχία με προβληματίζει. Πολύ ησυχία βλέπω. Στον δρόμο, στο Λίτερ, εδώ, πολύ ησυχία βλέπω στο Λίτερ εδώ πέρα και με προβληματίζει. Καλά, ότι με κυνηγάνε όλη μέρα, το ξέρω, δεν χρειάζεται να μου το πεις, δεν είναι καινούριο το αυτό, ότι με κυνηγάνε όλη μέρα. Το ξέρουν εκατομμύρια κάτοικοι Ελλάδας, ότι με κυνηγάνε όλη μέρα. Καλό θα κάνουν τα τσοχλάνια, τα κολόπεδα, οι πάλι αστυνομικό του Ουγμενίτσας, να συλλάβουν το Θωμάζο, να πάει Πειραιώς Μπανκ να καταθέσει αποζημίωση 1.000 ευρώ. Να καταθέσει ούτε 10 ευρώ ούτε 20, θα κάνουν τα 10 ευρώ. Να καταθέσει 1.000 ευρώ, να πάει στην Πειραιώς να καταθέσει 1.000 ευρώ. Γάμω τη μάνα, γάμω τον πατέρα στις κολόπεδα, τις τσιγκούνιδες, τσοχλάνια. Να συλλάβουν το Θωμάζο Σάββας, να πάει στην Πειραιώς να καταθέσει λεφτά. Αποζημίωση, διότι κάθε μέρα με κυνηγάμε να με δολοφονήσουμε. Κάθε μέρα. 50 χρόνια αυτή τη δουλειά γίνεται, 50 χρόνια.
Αυτό το κατάστημα. Να φύγω, λέει, από το κατάστημα, λέει, από τον πατέρα το κατάστημα, τους άλλους ομάδους, για φασαρία. Πώς τους έφερε το ζαγάρι και από το φιλιάτι, το ζαγάρι αυτό, μπορεί. Θα φέρει αυτό το ζαγάρι, το κολόπεδο. Να φύγω, λέει, από το κατάστημα, λέει, από το Lidl, να φύγω. Δεν φεύγω, ρε παιδί, δεν θα κάτσω. Να φύγω, λέει, από το κατάστημα. Ο παιδόφιλος, για το μαυρούδι, ο παιδόφιλος. Έλα εκεί πέρα, ζαγάρι. Ο γκέι. Έχει πάει ποτέ με γυναίκα το τσοχλάνι το κολόπεδο? Σεξ με Γιάννη, Μάκη, Άκη, Σάκη, Θανάση. Τι το κρατάνε, μπορεί να το κρατάνε εδώ πέρα. Το σκιάχτρο, το κολόπεδο. Να φύγω, δεν φεύγω ρε, εσύ να βγεις από το κατάστημα ρε. Να φύγω, λέει, από το κατάστημα, λέει. Να πάει να γαμηθείς κολόπεδο. Να φύγω, λέει, από το κατάστημα. Ζαγάρι. Αναχωρούμε τώρα, περπατάμε, πάμε για τα Νέα Σιλέσκια. Θα πάμε στα Νέα Σιλέσκια, θα πάμε στο σπίτι, θα φορτίσουμε τα κινητά. Έχουμε 3 κινητά έχουμε, το ένα δεν λειτουργεί, 2 κινητά. Θα φορτίσουμε τα κινητά τηλέφωνα. Θα πιω μπύρες, όποιο θα πίνουμε. Θα πιούμε μπύρες. Μακαρόνια πήραμε. Χυμό ντομάτα πήραμε, σκόρδα πήραμε, αλεύρι πήραμε, μήλα πήραμε, μπύρες πήραμε. Πήραμε και κρασί, καλά κρασί δεν γουστάρω κρασί. Τώρα εντάξει, αύριο θα πιω κρασί, αύριο. Πίνουμε κρασί με νερό. Πίνουμε το μισό κιλό κρασί και θα το κάνουμε 2 κιλά. Θα προσθέσουμε και 1,5 κιλό νερό. Δηλαδή το 1 κιλό κρασί θα το κάνουμε 3-4 κιλά με νερό. Πίνουμε 1 κρασί και 2 νερό και 2-3 νερό. Όπως πίνανε οι αρχαίοι Έλληνες και πίνεις όσο θέλεις. Αλλά εντάξει, δεν γουστάρω κρασί, εμένα μου αρέσει να πίνω μπύρες. Θέλω να πίνω μπύρες ρε παιδί, τι κρασί τώρα, δεν θέλω να πίνω κρασί. Θέλω να πίνω μπύρες. Μας κάνεις τώρα κήρυγμα. Εγώ με μπύρες μεγάλωσα, δεν πίνω κρασί να πίνω. Κρασί ξεκίνησα να πίνω, εγώ κρασί ξεκίνησα να πίνω στην Αυστραλία. Το 2005 μέχρι το 2005 δεν έπινα κρασιά. Έχω πιει πολλά ποτά Βουλγαρίας, καθότι ήμουν παντρεμένος με κάτοικος από Ουκρανία, όνομα Ίρινα Κουνιούχοβα, από Κίεβο. Ίρινα Κουνιούχοβα γεννηθής 12-12-1961, Δεκέμβριος 12-1961. Ίρινα Κουνιούχοβα είπαμε, τη Σβετλάνα και του Αλεξάνδρ. Εντάξει, τώρα ήμουν παντρεμένος. Και ο σταμάτησε ο μπάσος στο μαξί, με δηλητηρίαζε η γνώση του Κιστένογλου του Τάσος, με δηλητηρίαζε ο Κιστένογλου του Τάσος και δηλητηρίαζε. Και μόλις πήγαινε 3 ώρες έκλεινε το κατάστημα, έκλεινε να μην πεθάνει στο κατάστημα. Να πεθάνει εκτός καταστήματος, όχι στο κατάστημα και το συλλάβουνε. Και έκλεινε το κατάστημα, λέει, θα έρθει η αστυνομία και πήγαινε κάθε βράδυ ο διοικητής αστυνομικού τμήμα μέσα Παναγιώτης Τσανάκας, με έναν αστυνομικό κάθε βράδυ και του δίνανε 1.000 ευρώ κάθε βράδυ. Δεν ξέρω πως έπαιρνε επιταγές δικές μου αυτός από την τράπεζα, ο Μπάσος Σταμάτης έπαιρνε επιταγές και τα λεφτά τα έδινε στο διοικητή αστυνομικού του Μεγουμεΐσας, στο Ξανάκας, Παναγιώτης Ξανάκας. Κάθε βράδυ πήγαινε από εκεί, λέει, και του έδινε λεφτά κάθε βράδυ. Μην ρωτάς με, κράτος μπουρδέλο, Χαΐρι περιμένεις. Χαΐρι, εδώ έχουν πεθάνει, τόσοι έχουν πεθάνει εδώ πέρα στην Μεγουμεΐσα. 9.000 ανθρωποκτονίες. Στην Ελλάδα 0 άτομα, τίποτες, 0.
Συνέλαβαν τον Θωμάζο, Δεκέμβριο 5 Δωδεκάτου, το έτος 2023, συνέλαβαν τον Θωμάζο και τον έχουν έξω, ακόμα έξω τον έχουν. Απολύθηκαν οι εισαγγελείς, απολύθηκαν διοικητές αστυνομικού του Μεγουμένισσας και τούτους είναι ακόμα έξω. Τώρα θα τους συλλάβουν, τώρα πάει η εσόβια τώρα. Δεν γλιτώνει, θα τους πάει η εσόβια. Μα ενοχλεί ρε παιδί, κάθε γιορτά ενοχλεί. Και μετά του δίνουμε λέει 1.000 ευρώ, δίνουμε 1.000 ευρώ. Δίνουμε 1.000 ευρώ, εσύ 1.000 ευρώ βλέπεις. Να φύγω λέει από το κατάστημα, να φύγω από το... Πάνε να γαμηθείς ρε κολόπεδο, ψοχλάνι. Ας το διέλα από εκεί πέρα, ζαγάρι. Να φύγω, εσύ να φύγεις από το κατάστημα. Μου λέει ο security, μου λέει εσύ να φύγεις από το κατάστημα. Ήρθε ο άλλος εκεί ο παιδόφιλος, μου λέει δεν αγάμισα από εδώ πέρα ρε ζαγάρι, στέρα εκεί πέρα. Βρωμιάρι. Παύρολης. Ωραία, ευχαριστήθηκα μπύρες. Μακαρόνια πήραμε, χυμό ντομάτα πήραμε, αλεύρι πήραμε, σκόρδα πήραμε, πιπεριές καυτέρες πήραμε, μήλα πήραμε, μπύρες πήραμε. Αυτά, καλά είναι. Αλεύρι πήραμε, χυμό ντομάτα πήραμε, μακαρόνια πήραμε, μήλα πήραμε, καυτέρες πιπεριές πήραμε, σκόρδα πήραμε, άρχοντες. Δεν είχα δει εγώ τη γυναίκα μου, την πρώην γυναίκα, έχουμε παντρευτεί έτσι. Την είδα στην Κέρκυρα, την τελευταία φορά που την είδα ήταν το έτος 2010, ήταν Κυριακή πρέπει να ήταν. Δεν θυμάμαι τι ημερομηνία, ήταν Κυριακή του 2010. Το Δεκέμβριο, τέλη Δεκεμβρίου έτσι, 26 Δεκεμβρίου ήταν, 27 Δεκεμβρίου ήταν, δεν θυμάμαι, ήταν Κυριακή, τελευταία Κυριακή του χρόνου. Εδώ κοίτα άλογο, κοίτα άλογο και ένα βράδυ περπατώντας προς Ιωάννα, βράδυ ήτανε περίπου 3-4 ώρα ξημερώματα, 2-3 ώρα ξημερώματα βράδυ. Περάσαμε το Βουτσαρά, περάσαμε τη Φωσίνα βράδυ. Περπάτα, περάσαμε τη γέφυρα, το Καλαμά. Από Φροσίνα μέχρι τη γέφυρα Καλαμά περίπου στα 4-5 χιλιόμετρα, 6 χιλιόμετρα. 6-7 χιλιόμετρα. Περάσαμε τη γέφυρα του Καλαμά και προς την Ανηφόρα, και είχε Ανηφόρα μετά προς χωριό Βουτσαρά. Κάνα χιλιόμετρο εκεί στην Ανηφόρα, κάνα χιλιόμετρο μετά τη γέφυρα, 1,5 χιλιόμετρο, είχε άλογα. Βράδυ, κοίτα, είχε πολλά άλογα, κάμε δεκαριά άλογα, δεν ξέρω αν είχαν και κουδούνια. Ήταν κάμε δεκαριά άλογα εκεί πέρα το βράδυ. Εκεί ήταν άλογα. Και περπάτα, γι' αυτό σου λέω, είμαι μάγκας. Εγώ δεν είμαι μάγκας του καφενείου. Εγώ δεν είμαι μάγκας του καφενείου, εγώ είμαι μάγκας του δρόμου. Κάνεις μαγκές, έλα εκεί στα Λίντελ, έλα να με βρεις. Δεν έχεις να με βρεις. Στέλνεις Αλβανούς, στέλνεις Βορειοϊπειρωτές, στέλνεις Έλληνες, στέλνεις Τσιγκάνους, στέλνεις Βουλγάρους. Θα πάνε να γαμηθείς ρε τσοχλάνι. Θα πάνε να γαμηθείς, έλα να με βρεις, τι θέλεις. Εμένα με κυνηγάει ο Μαρινάκης, ο Μιλκιάδης, ο Μαρινάκης, 5 χρόνια με τηλεφωνήσει. Τον πήρα τηλέφωνο τόσες φορές. Του λέω ρε Μαρινάκη, τι θα γίνει τώρα, θα σταματήσεις να ενοχλείς. Α, τι, όλη μέρα ενοχλείς τώρα, τι θες και ενοχλείς. Α, μου λέει, να πάνε να γαμηθείς, τι κι εγώ. Σε όλους τους άστεγους δίνει λεφτά ο Μαρινάκης, ο Μιλκιάδης λέω. Του Μιλκιάδη του Μαρινάκη ο γιος. Μαρινάκης Βαγγέλης, πρόεδρος Ολυμπιακού, σε όλους τους άστεγους
Δίνει 1.000 ευρώ. Και εμένα με κυνηγάνε οι άστεγοι να με δολοφονήσουν. Με κυνηγάει ο άστεγος ο Οδυσσέας από το Αγρίνιο να με κατακρεουργήσει. Με χατζάρια, με μαχαίρια, με το ένα, με το άλλο. Του δίνει λεφτά, μα αρνάξει. Σήμερα δεν μου δίνει ούτε 1 ευρώ. Να πάει να γαμηθεί το τσοχλάνι. Το κολόπεδο. Γάμω τη μάσα, γάμω τον πατέρα σου. Τσοχλάνι, κολόπεδο. Έξω τώρα στα Lidl που ήμουν, είδα κάποιον τραπεζικό υπάλληλο. Στα Lidl εκεί μου έκανε μαγκές. Δεν φύγει από εδώ πέρα, ρε παιδόφιλε του. Δεν φύγει από εδώ πέρα. Ήταν εκεί υπάλληλο στα Lidl. Ήταν εκεί πέρα. Αστυνομικός είναι. Υπάλληλος οι μάνιζερ στα Lidl είναι. Μάνιζερ σε τετράβη. Μήπως είναι στο Alphabet μάνιζερ. Του είπα, άντε φύγει από εδώ πέρα, ρε παιδόφιλε. Έφαγε βρίσιμο και έφυγε. Μου λέει, άντε φύγει από εδώ πέρα. Μένα όλοι μου δίνουν επιταγές, μου δίνουν εκατομμύρια ευρώ. Εκατομμύρια ευρώ επιταγές μου δίνουν, δεν βλέπεις. Εκατομμύρια ευρώ δίνουμε επιταγές και τρώει και πίνει εκατομμύρια ευρώ. Εκατομμύρια ευρώ επιταγές που δίνουμε. Τούτος είναι εδώ πέρα, είναι η Εθνική Τράπεζα, Ντόρκος. Τούτος είναι στην Εθνική Τράπεζα, είναι η ΑΕΦΗ του. 40 χρόνια κλείω επιταγές του Χασανό, Ντόρκος. Πάμε. Το βρίσιμο είναι δωρεάν, εμένα με κυνηγάνε να με δολοφονήσουνε. Το λιγότερο που να κάνω να βρίσω. Εγώ δεν θα πάω φυλακή, δεν θα πάω το οπλοπολιβόλο να κυνηγάω ούτε το Γιάννη ούτε το Μπακάνα, τίποτε. Εγώ βγάζω νέα στέλνω SMS, στέλνω email, στέλνω κριτικές. Αν έχει πρόβλημα ο Βαρλογιάννης θα πάει να γαμηθεί ο Βαρλογιάννης. Μένα ο Βαρλογιάννης δεν μου έχει δώσει ούτε 1 ευρώ. Τίποτε. Πρόεδρος Παναθηναϊκού 0 ευρώ. Πρόεδρος Ολυμπιακού 0 ευρώ. Πρόεδρος του ΠΑΚ μου έχει δώσει ένα πρόεδρος του ΠΑΚ μου σε 200 ευρώ στη Θεσσαλονίκη. Αλλά εντάξει, τώρα με 200 ευρώ δεν πας πολύ μακριά. Το μεγαλύτερο ποσό που έχω λάβει εγώ πανελλαδικά είναι 200 ευρώ. Δεύτερο μεγαλύτερο ποσό 110 ευρώ. Τρίτο μεγαλύτερο ποσό 100 ευρώ. Τέταρτα μεγαλύτερα ποσά 2 ποσά 70 και 70 ευρώ. Και πέμπτα μεγαλύτερα ποσά 50 ευρώ. Πανελλαδικά έχω λάβει 30-50 ευρώ. Πανελλαδικά. Λοιπόν, μαζί με τα 4-50 ευρώ και μαζί με τα 110, τα 2-50 ευρώ. Και μαζί με τα 70 ευρώ, 50-20. Εγώ έχω λάβει 30-50 ευρώ. 100 ευρώ δεν έχω λάβει ποτέ. 200 ευρώ δεν έχω λάβει ποτέ. Μεγαλύτερο χαρτονόμισμα που έχω λάβει είναι 50 ευρώ. Μεγαλύτερο χαρτονόμισμα. Δεν έχω λάβει ποτέ χαρτονόμισμα των 100 ευρώ. Δεν έχω λάβει ποτέ χαρτονόμισμα των 200 ευρώ. Δεν έχω λάβει ποτέ χαρτονόμισμα των 500 ευρώ. Μεγαλύτερο χαρτονόμισμα είναι 50 ευρώ. 4,50 ευρώ στη Θεσσαλονίκη, 2,50 ευρώ και ένα 10 ευρώ στη Θεσσαλονίκη πάλι. Και 2,50 ευρώ στην Αθήνα. Και ένα 50 ευρώ και ένα 20 ευρώ στην Αμφιλοχία. Και ένα 50 ευρώ και ένα 20 ευρώ στην Ουμαΐνσα. Και τα δε υπόλοιπα 50 ευρώ. Total 50 ευρώ. 30-50 ευρώ πανελλαδικά. Εγώ έχω λάβει 30-50 ευρώ πανελλαδικά. Πού είναι τα εκατομμύρια ευρώ που έχω λάβει? Ωραία, πού είναι τα εκατομμύρια ευρώ που έχω λάβει? Μας κάνεις ένα κήρυγμα. Είμαστε στους 7.000 θεατές και πάμε για τα Νέα Σιλέφκια. Θα πάμε στα Νέα Σιλέφκια, θα πιούμε μπύρες, θα πάμε στο σπίτι, θα φορτίσουμε τα τηλέφωνά μας. Εντάξει, δεν πεινάω τώρα, δεν έχω όρεξη για φαγητό. Εντάξει, τώρα μου έφυγε και η όρεξη πολύ για φαγητό. Μου κάνουν μαγκές εκεί στα Lidl. Άμα σου κάνουν μαγκές, δεν αγοράσαμε κιλούς, 1 κιλό μακαρόνια αγοράσαμε, 1 κιλό αλεύρι, 1 κιλό χυμό ντομάτας, περίπου 340 γραμμάρια καυτερές πιπεριές, 4 σκόρδα, 4 μπύρες. Έσω τώρα 2 μπύρες, ήπια 1 μπύρα, ήπια δεν ξέρω.
4 μπύρες αγοράσαμε, εντάξει, και μισό κιλό κρασί. Αγοράσαμε 4 μπύρες, μισό κιλό κρασί, 1 κιλό μακαρόνια, 1 κιλό αλεύρι, 500 και 500 γραμμάρια, 2 κιλά μπύρες, 500 γραμμάρια, 4 σκόρδα και 3 μήλα, αγοράσαμε και 3 μήλα. Εντάξει, δεν τρώω πολύ εγώ, για φαίνεται, κοίτα. Ξηρούς καρπούς δεν αγοράσαμε. Είχα λίγους ξηρούς καρπούς. Λάδι δεν αγοράσαμε, έχουμε λάδι έχουμε. Αλλά ζάχαρη δεν αγοράσαμε, ζάχαρη έχουμε, κακάο έχουμε. Λοιπόν, τώρα, εγώ περιμένω τώρα να μου καταθέσουν βουλάκια στον Πειραιώς Bank. Περιμένω να καταθέσουν βουλάκια στον Πειραιώς Bank. Οι πολλοί τσιγκουνιάτρους αφέντες. Μας έκανε φασαρία εκεί πέρα στο Lidl. Να φύγω, λέει, από το Lidl. Να πάει να γαμηθείς, το σοχλάνι. Ας το διέλα από εκεί πέρα, ζαγάρι. Να φύγω, λέει, να πάει να γαμηθείς, κολόπεδο. Και ήρθε εκεί πέρα ένα παλαβό εκεί πέρα. Δεν ξέρω, είναι μάνατζερ στην Eurobank, είναι αυτός. Δεν ξέρω, σε κάποια τράπεζα μάνατζερ είναι. Στο Eurobank είναι μάνατζερ, στο Lidl είναι. Δεν ξέρω, εκεί πέρα μου κάνει φασάρια. Να δεν φύγει από εδώ πέρα, παιδόφιλε του λέω. Άντε, στο διάλα από εκεί πέρα. Δεν ξέρω, είναι κάποιος μάνατζερ αυτός τώρα σε κάποια εταιρεία, είναι μάνατζερ, πώς είναι μάνατζερ στο Eurobank. Δεν ξέρω, δεν με ενδιαφέρει, εγώ δεν λαμβάνω επιταγές, έλαβα 0 επιταγές, τίποτες. Είμαστε στα 7.000 άτομα. Α, δεν ξέρω, και έχεις τώρα, εγώ την Ειρήνα την Κονιούχοβα, την είδα τελευταία φορά το 2010, το Δεκέμβριο, ήταν Κυριακή. Κυριακή πρέπει να ήταν, δεν είχε πολύ κίνηση εκεί, στην Κέρκυρα, στην πλατεία στην Κέρκυρα. Ήταν με 2 κοπέλες, λέει, μην του μιλάτε, λέει, τρελός, λέει, στα ρώσικα. Δεν ξέρω ρώσικα, ρε παιδί, αλλά κατάλαβα τι της είπε. Μην του μιλάτε, λέει, εγώ έβγαζα κύπελο, βγάζω καπέλο, κύπελο. Εντάξει, μπορούσε να μου δώσει κανένα ευρώ. Οι πολίτες της Γκράτους αφέντες, δεν ξέρω, δεν με ενδιαφέρει, μα. Δεν με ενδιαφέρει. Τίποτε. Εγώ έμενα στο Σίδνη, στην Αυστραλία. Και ο άλλος ο Ρώσος, ο συγκάτοικος, έριχνε δηλητήρια στο νερό που έπινα. Έριχνε. Δεν ασχολούμαι εγώ ούτε με Ρώσους, ούτε με Ουκρανούς. Δεν με ενδιαφέρει τι θα κάνει ο Ρώσος, τι θα κάνει ο Ουκρανός. Δεν με ενδιαφέρει, εγώ έχω τα δικά μου τα προβλήματα. Μα. Εγώ ζω με 335 ευρώ το μήνα. Αυτά μου χωρεί η ελληνική κυβέρνηση. Εμένα δεν μου δίνουν ούτε εκατομμύρια ρούβλια, ούτε εκατομμύρια δινάρια, ούτε εκατομμύρια δραχμές, ούτε εκατομμύρια δολάρια. Εμένα μου δίνουν 335 ευρώ το μήνα. Είναι μετρημένα ευρώ. Μετρημένα ευρώ, τι άρε παιδί. Μετρημένα ευρώ. Είναι 335 ευρώ το μήνα. Είναι 11 ευρώ την ημέρα. Τόσα μου την ελληνική κυβέρνηση. Ζήσε με 11 ευρώ, θα πάω στην Αθήνα, έτσι. Μπορώ εγώ να νοικιάσω δωμάτιο να μένω στην Αθήνα. Πρέπει να δώσω 300 ευρώ για να μένω στην Αθήνα, στο δωμάτιο. Και μετέπειτες, μας κάνεις τώρα κήρυγμα. Είμαστε μανάστε λογική, έτσι μην είσαστε. Μπορώ εγώ τώρα να νοικιάσω δωμάτιο στην Αθήνα με 335 ευρώ το μήνα. Τίποτα, ξέχασέ το. Εντάξει, θα πάμε στα Lidl, θα πάρουμε μπύρες, θα φάμε, θα πιούμε και ο μήνας σε γενιά. Από εκεί και πέρα για να δούμε πόσο τα 100 έχει μπαταρία, ρε παιδί. 63% είμαστε στην μπαταρία, έχει στα 63%. Τώρα Ελλάδος είπαμε 10 και 10. Υπάρχει και αυτοκίνητο εδώ η πινακίδα 10 και 10. Μαύρο μικρό αυτοκίνητο, έχω πολλά χρόνια να το δω. Εντάξει, υπάρχει αυτοκίνητο 10-10. Ο καθένας την πάρει του μάει. Εσύ θα κοιτάξεις την υγεία τη δικιά σου. Πρώτα θα ενδιαφερθείς για την υγεία τη δικιά σου και μετά θα ενδιαφερθείς για την υγεία του Γιάννη, Μάκη. Εγώ ενδιαφέρομαι για την υγεία τη δικιά μου. Εγώ θα ενδιαφερθώ για την υγεία τη δικιά μου και μετέπειτες για την υγεία του Γιάννη, Μάκη, Άκη, Σάκη, Θανάση, Γιώργο, Νίκο. Αλλά όχι να με κυνηγάς να με δολοφονήσεις. Με κυνηγάς να με δολοφονήσεις, θα ενδιαφερθώ εγώ για την υγεία σου.
Θα σε παλαβώς, τώρα εγώ θα ενδιαφερθώ για την υγεία του Θωμάζου. Θα με παλαβώς, να πάει να χαμηθεί ο Θωμάζος. Τίποτα, κυνηγάς να με δολοφονήσεις, σου εύχομαι να ψοφήσεις, σου εύχομαι να πεθάνεις. Τίποτα, εμένα με κυνηγάνε 400 κάτι και μια σλέγας όλη μέρα. Κυνηγάνε και περιβάλλομαι γύρω από το σπίτι εκεί που μένω στα Νέα Σλέφκια. Είναι 20 αστυνομικοί. Είναι διοικητής αστυνομικού του Ιωαννίνου, Φώτης Δίνης. Της γυναίκας του αδελφός, της γυναίκας του άντρας αδελφός, Αντώνης Παυλίδης. Παντελής Βαμβάκογλου, Βιβί Βαμβάκογλου, Φώτης Ματζούκης, γυναίκα του από την Σαλαμίνα. Χατζηπέτρος Πάνος, είναι 2, 4, 6, είναι 7 αστυνομικοί. Και είναι άλλοι τόσοι αστυνομικοί. Είναι και άλλος αστυνομικός από Νέα Σλέφκια, Γρηγόρης Παντέλογλου. Είναι ο άλλος αστυνομικός που έχει πάρει σύνταξη. Μίτσικας, δεν ξέρω πώς είναι στο μικρό το όνομα. Ο Τάκης Μίτσικας, δεν ξέρω πώς είναι στο μικρό το όνομα. Είναι πολλοί αστυνομικοί. Να συλλάβουν δεν θέλουν τίποτε. Όλοι με κοροϊδεύουν. Τρώνε, πίνουν και κοροϊδεύουν. Θα πάνε να κάνουν τα τσοχλάνια, τα κολόπεδα.